Κυρία Καπούλα, είστε η πρώτη γυναίκα που εκλέγεται πρόεδρος του ΤΕ Μαγνησίας και ταυτόχρονα η νεότερη σε ηλικία. Αναλάβατε δε το τιμόνι του ΤΕ σε μια εξαιρετικά δύσκολη περίοδο, με τα προβλήματα του τεχνικού κόσμου να πολλαπλασιάζονται συνεχώς και να κινδυνεύει ακόμη και η ίδια η συνέχιση λειτουργίας του φορέα. Θέλω να μου πείτε πόσο έτοιμη είναι η διοίκηση, καταρχήν ποιες είναι οι προτεραιότητες της διοίκησης και πόσο έτοιμη είναι να ανταποκριθεί στη μεγάλη αυτή πρόκληση, δεδομένων και των ενδοπαραταξιακών προβλημάτων που καταγράφηκαν στις πρόσφατες εκλογές. Πράγματι θέτεται και τις δύο κατευθύνσεις των προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε. Ας αναφερθώ πρώτα στο θέμα του τεχνικού επιμελητηρίου ως λειτουργία. Πράγματι αναλαμβάνουμε το τεχνικό επιμελητήριο σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση και για τον ίδιο τον φορέα και βέβαια αυτό δεν ενδιαφέρει ούτε τους συναδέλφους ούτε τους συμπολίτες μας. Όμως πρέπει να είναι γνωστό ότι λειτουργούμε κάτω από πολύ δύσκολες οικονομικά συνθήκες μέσα στο τεχνικό επιμελητήριο. Είμαστε υποχρεωμένοι όμως να λειτουργήσουμε και να παράξουμε το έργο για το οποίο κληθήκαμε να αναλάβουμε αυτές τις θέσεις. Ο τεχνικός κόσμος βεβαίως έχει πληγεί με όλους τους δυνατούς τρόπους, όσους θα μπορούσε να σκεφτεί οποιοδήποτε, όλες οι ειδικότητες, όλοι οι κλάδοι και όλοι οι συνάδελφοι είτε στον ιδιωτικό είτε στο δημόσιο τομέα. Στόχος μας ήταν και πραγματικά ίσως αυτό έπαιξε και μεγάλο ρόλο σε αυτή τη στροφή του τεχνικού επιμελητηρίου να εκλέξει αυτή τη φορά ελεύθερο επαγγελματία πρόεδρο. Ήταν μια επιλογή των συναδέλφων, διότι οι ελεύθεροι επαγγελματίες πραγματικά έχουν πληγεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Βεβαίως για μας, για τη διοίκηση, στόχος μας είναι να μπορέσουμε να δώσουμε ακόμα και την πιο μικρή λύση. Μια στροφή που έχει καταγραφεί στη διοίκηση και ήταν ένα στοίχημα το οποίο είχαμε συζητήσει και είναι πραγματικά από όλες τις παρατάξεις αυτό συμφωνημένο, ότι θα πρέπει το τεχνικό επιμελητήριο να ασχοληθεί και με το κάθε πρόβλημα καθημερινότητας που αντιμετωπίζει ο συνάδελφος μηχανικός. Βεβαίως πρέπει να σας επισημάνω ότι μετά τις εκλογές ο φορέας μας, το τεχνικό επιμελητήριο, η διοίκησή του και η ολομέλειά του έχει λειτουργήσει συλλογικά, με συνεργασία μεταξύ μας. Πραγματικά ο κάθε εκλεγμένος μέσα στο τεχνικό επιμελητήριο, ο κάθε συνάδελφος, πέρα από το δικό του καθημερινό αγώνα, ασχολείται και με τα προβλήματα των συναδέλφων και όπως βέβαια είμαστε υποχρεωμένοι και θεσμικά να είμαστε ο Τεχνικό Σύμβουλο της Πολιτείας, παρακολουθούμε στενά τα θέματα και προσπαθούμε να συμβάλλουμε με τον καλύτερο τρόπο. Πόσο ορατός είναι ο κίνδυνος να μπει λουκέτο στο παράρτημα του ΤΕ στο Βόλο, στη Μαγνησία? Σε όλα τα περιφερειακά τμήματα, πραγματικά από τη μέρα που αναλάβουμε τα καθήκοντά μας, δεν έχουμε παραλάβει οικονομικά ούτε €1 από το Κεντρικό Τεχνικό Επιμελητήριο. Εδώ πρέπει να επισημάνω ότι το Περιφερειακό Τμήμα Μαγνησίας λειτουργούσε πάντα και λειτουργεί ακόμα με το 1,5% του προπολογισμού του Κεντρικού ΤΕ. Είναι ελάχιστα ουσιαστικά τα λεφτά που μας δίνουν, τα χρήματα, για να ανταπεξέλθουμε στις υποχρεώσεις, τόσο τις λειτουργικές, τις πάγιες, όσο και τις δράσεις. Έχουμε μάθει λοιπόν να είμαστε πολύ συνετοί στα έξοδα, όμως ειδικά αυτή την περίοδο και εγώ και οι υπόλοιποι πρόεδροι έχουμε λειτουργήσει χωρίς καμία εκταμείευση χρημάτων. Δεν υπάρχει θέμα κλεισίματος του τμήματος ή οτιδήποτε, δεν διαφαίνεται κάτι τέτοιο, όμως εννοείται ότι το τεχνικό επιμελητήριο, το κεντρικό, αντιμετωπίζει οικονομικά προβλήματα τα οποία μετακυλίονται και σε εμάς. Να έρθουμε λίγο στα μεγάλα έργα. Εδώ σε τοπικό επίπεδο έχουμε πολλά μεγάλα έργα σε εκκρεμότητα, περιφερειακός, ρυθμιστικό σχέδιο, γενικό πολεοδομικό σχέδιο, ηλεκτροκίνηση της γραμμής Βόλου-Λάρισσας. Είναι μεγάλα θέματα τα οποία βρίσκονται σε ένα κρίσιμο σημείο και απαιτούνται ευρύτατες συγκλήσεις για να ξεπεραστούν και να προωθηθούν. Με το πολιτικό δυναμικό της περιοχής να είναι σχεδόν διχασμένο όπως διαμορφώνονται σήμερα τα πράγματα. Πόσο εύκολο πιστεύετε ότι είναι αυτό, δηλαδή να δοθούν λύσεις σε αυτά τα μεγάλα ζητήματα, και ποιος είναι ο ρόλος του ΤΕ? Μήπως χρειάζεται να παίξει ένα ρόλο leader σε αυτή την περίπτωση? Κοιτάξτε, ο ρόλος του Τεχνικού Επιμελητηρίου βεβαίως είναι πολύ συγκεκριμένος. Δεν έχουμε εκτελεστική εξουσία, όμως η πολιτεία μας έχει ορίσει με ένα τέτοιο τρόπο ώστε να γνωμοδοτούμε και να είμαστε Τεχνικός Σύμβουλος της Πολιτείας. Άρα ξεκινάμε με προαπαιτούμενο
του να συμμετέχουμε ενεργά τόσο από πλευράς μας όσο και από την αυτοδιοίκηση, από την περιφέρεια, να υπάρχει μια συνεργασία και να μπορούμε να διαχειριστούμε από κοινού τα θέματα προς όφελος του τόπου, προς όφελος της Μαγνησίας. Να μείνουμε λίγο στο έργο του περιφερειακού και συγκεκριμένα της Σύραγγας. Πριν ακόμη αναλάβει δήμαρχος, ο κύριος Μπέος είχε ταράξει τα νερά, λέγοντας τότε ότι δεν πρόκειται μετά από μια επίσκεψή του, ότι δεν πρόκειται να παραλάβει το έργο της Σύραγγας, γιατί δεν είναι ασφαλές. Τότε εσείς ώστε είχατε τοποθετηθεί επισήμως και είχατε πει ότι το έργο πρέπει να παραληφθεί, αλλά πριν δοθεί σε κυκλοφορία θα πρέπει να γίνει έλεγχος από ειδική επιτροπή. Κοιτάξτε, ο έλεγχος είναι προβλεπόμενος και ουσιαστικά υπάρχει η ειδική επιτροπή η οποία παραλαμβάνει τις σύραγγες. Επίσης, τονίσαμε προς όλες τις κατευθύνσεις ότι νομικά ως προς τις προδιαγραφές η σύραγγα, τα γεωμετρικά στοιχεία και τα λοιπά στοιχεία ασφαλείας πληρεί όλους τους κανονισμούς. Άρα, ουσιαστικά, το νομικό κομμάτι το οποίο αφορά τους μηχανικούς και μπορούμε να το ελέγξουμε, πραγματικά και το γνωρίζαμε, αλλά το κοινοποιήσαμε και στο ευρύ κοινό για να μην υπάρχουν ανησυχίες. Από εκεί και πέρα, οι δηλώσεις του Δημάρχου προφανώς ήταν δηλώσεις οι οποίες δεν έχουν μια μορφή απόφασης Δημοτικού Συμβουλίου ή οτιδήποτε άλλο. Όλοι μας θα περιμένουμε και τις αντίστοιχες αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου. Εξετάζουμε πάντα το θεσμικό του ρόλο και απαντάμε πάντα σε θεσμικές δηλώσεις και αποφάσεις. Ωστόσο, παρακολουθούμε τα δρόμενα και όταν θεωρούμε ότι πρέπει να ενημερώσουμε τον κόσμο, πάντα θα το κάνουμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Άλλωστε, το προβλέπει και ο κανονισμός μας. Ο νόμος του 1930 έλεγε ότι μέσα στις υποχρεώσεις του Τεχνικού Επιμελητηρίου είναι τα θέματα της επιστήμης να τα εκλαϊκεύει και να μπορεί να τα δώσει στο ευρύ κοινό. Εάν προκηρυχθούν εκλογές, θα θέσει την υποψηφιότητα με τη Νέα Δημοκρατία? Μισό λεπτάκι. Εκλογές έχουν γίνει πρόσφατα τον Νοέμβριο μήνα και έγιναν στο Τεχνικό Επιμελητήριο. Η θητεία της Προεδρίας είναι μέχρι το 2016. Ήταν πάρα πολύ τιμητική όλη αυτή η προτίμηση των συναδέλφων και της Ολομέλειας στο πρόσωπό μου και πραγματικά μου δώσαν ένα ρόλο όπου κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες, ένα πολύ απαιτητικό ρόλο. Εγώ έχω επίγνωση των απαιτήσεων αυτή τη στιγμή της θέσης μου και πραγματικά ολόψυχα θέλω αυτά τα χρόνια που θα βρίσκομαι εδώ να μπορέσω να βοηθήσω τους συναδέλφους, την πόλη μας και να φέρουμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Αυτά και νομίζω ότι είμαι σαφέστατη ότι δεν είναι η θέση της Προεδρίας του Τεχνικού Επιμελητηρίου, δεν είναι μια πολιτική θέση. Είμαστε ένας φορέας αντικειμενικός, επιστημονικός και το έργο μας είναι πολύ συγκεκριμένο και ο ρόλος μας πολύ συγκεκριμένος. Και ελπίζουμε να πετύχουμε, να παίξουμε ένα ρόλο σημαντικό μέσα στην πόλη και να βοηθήσουμε προς τις κατευθύνσεις για τις οποίες έχουμε εκλεγεί. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ.